κόσμος είναι χρωματιστός. Κοίτα, είναι πολύχρωμος. Πράσινο, κόκκινο, ροζ, καφετί. Στον κόσμο αυτόν του LSD. Χρώματα βλέπω τόσα πολλά, γιατί παίρνω ναρκωτικά. Η αρχή φαίνεται αθώα. Το τέλος όμως είναι πάντα τραγικό. Ναι. Κάτι πάει στραβά με τα μυαλά μας και νομίζω ότι είναι μόνιμο. Μας δείχνουν με το δάχτυλο μαλάκες στίγκα στο προνόμιο. Σκάω κι ένα πρόσμενο για σένα χωτικό. Όχι δεν πατώ, είμαι στο επόμενο επεισόδιο. Πίνω την επόσημο, με βοηθάει στο χώσιμο. Κι ίσως συνέλθω αφού φάω το αυτόφορο. Το εδάφος είναι πρόσφορο να με τσογλάνει εριστικό. Και στην καγκουριά μου πάντοτε να βάζω πρόσημο πολιτικό. Και έτσι να την δικαιολογώ με κάποιο φιλοσοφικό υπόβαθρο. Απ' της Ελλάδας στον απόπατο, ρήμες από το Σελανίκ. Μετά το candy flipping, όσα ήξερα delete. Μετά από αυτό το δίσκο τα κουπλέ μου όλα skip, εντάξει κλείστον. Βράδια τριγυρνώ ψάχνοντας νέο έθισμο. Να αγκιστρωθώ τον προηγούμενο πίσω να αφήσω. Ψάχνοντας ένα νέο δράμα για να ζήσω. Βράδια τριγυρνώ και ψάχνω με να σου γαμίσω. Δεν τα πίνω για να γίνω, τα πίνω για να σβήσω. Όσο οι φίλοι μου λένε πως δεν είναι σωστό, που δεν πουλώ τη μουσική μου και δεν έχω ούτε ευρώ. Μου ρε πες το. Μου ρε πες του στο. Όλοι ρωτώ τα περιμένει γι' αυτό. Με πληρώνει ο όρος, έτσι ζω. Παίζω σε καταλήψεις όσο πέφτει ρευστό. Διαφθείρω νεανίες, φτιάχνω αντίφα στρατό. Αντίφα ρήμα, ραπάρω μόνο για να πληρωθώ. Χρήστος δίσκος problematic. Ναρκωτικά και βία είμαι το αντίθετο του Γκάντι. Απ' το κρεβάτι μου στο πάρτι, μορφά ανοιχτά τα μάτια είδα έναν εφιάλτη. Είχα τη φατσά του ύπο, το man band του Δάντι. Αυτό το λέω πάτρι. Και ό,τι πιο μαλακισμένο ακούσεις ηχογραφημένο. Σε ένα κόσμο αρρωστημένο που με θέλει πεθαμένο. Φέρνω καινοτόμα styles και σαγόνι δαγκωμένο. Έχω κίνηση Σακύρα και τον κόλο του Τζον Λένον. Δεν μας θέλουν κουλού, λένε να φτύσουμε αλήθειες μα κοιτάνε αλλού. Είπαμε κάπου το πηγαίναμε, νομίζω όμως που. Ραπά απ' τα κάτω, πιο κάτω απ' τον πάτο του βαρελιού. Ξημερώματα με ξύδια και καμένα ρουθούνια. Με κολόπεδα απ' τους δυο τα κάμενους από κούνια. Freestyles πιο σπασμένα απ' το κεφάλι του κούγια. Μες στη φωλιά του κούκου, κουκουρούκου και ντούγια. Η αρχή φαίνεται αθώα. Το τέλος όμως είναι πάντα τραγικό.